Ίσως ο λόγος για τον οποίο νιώθεις τόσο κολλημένη είναι επειδή έχεις περάσει χρόνια προσπαθώντας να ικανοποιήσεις τους άλλους, χτίζοντας μια ζωή, δημιουργώντας μια προσωπικότητα που νομίζεις ότι οι άλλοι θέλουν. Γιατί μόνο έτσι νιώθεις αγαπητή και συναισθηματικά ασφαλής. Πιθανόν να έμαθες αυτόν τον τρόπο σε μια περίοδο της ζωής σου, όπου η αγάπη, η σύνδεση και η ασφάλεια ήταν απαραίτητη για την επιβίωσή σου. Αλλά αυτό σου γυρνάει μπούμεραγκ, γιατί έτσι σήμερα νιώθεις ντροπή και αποδοκιμασία για αυτό που πραγματικά είσαι. Και ίσως να μην ξέρεις καν ποια είσαι πραγματικά, επειδή στη διαδικασία να το ανακαλύψεις μπορεί να ένιωθες πως θα χάσεις την αγάπη, τη σύνδεση και την ασφάλεια. Αλλά ο μόνος τρόπος να βρεις την ικανοποίηση και την αυθεντικότητα που θες είναι πρώτον να καταλάβεις ότι δεν υπάρχει τίποτα αγαπητό ή ασφαλές στο να παριστάνεις πως είσαι κάποια που τελικά δεν είσαι. Αυτό είναι κάτι που χρειάζεται να ξεμάθεις. Και δεύτερον, αγκάλιασε το φόβο. Δώσε στον εαυτό σου χώρο να ανακαλύψεις ποια είσαι πραγματικά, τι θέλεις πραγματικά και μετά μπες σε δράση για να το καταφέρεις.